ήθελα να πω ότι υπάρχει ένα κείμενο εδώ που λίγο πολύ παρουσιάζει περισσότερο τη φυσιογνωμία, το στίγμα του το δικό μας. Να μην επαναλαμβάνω πράγματα, μπορείτε να το πάρετε να το δείτε μετά κτλ. Και επίσης θέλω να πω εισαγωγικά δύο πράγματα. Ότι υπάρχει μια ιδιαιτερότητα στο δικό μας επιχείρημα, το οποίο ξεκίνησε συμπτωματικά όπως και με την ΠΕΡΚΑ τον Ιανουάριο αυτής της χρονιάς, μέσα από μια συνέλευση πολιτών, οι οποίοι κλήθηκαν ύστερα από ένα κάλεσμα κάποιων ανθρώπων, οι οποίοι κινούνταν μέχρι τώρα σε διάφορες κινηματικές διαδικασίες. Υπήρξε λοιπόν ένα κάλεσμα, υπήρξε μια συνέλευση και υπήρξε μια αρκετά μεγάλη ανταπόκριση από ανθρώπους οι οποίοι είχαν διάθεση να ασχοληθούν με το ζήτημα της διατροφής τους, το ζήτημα της παραγωγής της διατροφής τους, αλλά δεν είχαν ιδιαίτερη εμπειρία από τέτοια πράγματα. Ήταν παιδιά, ας πούμε, και άνθρωποι που μεγαλώσαν στον αστικό χώρο και τέλος πάντων, ας πούμε, είχαν φτάσει σε ένα σημείο που θέλουν να ασχοληθούν με τα ζητήματα αυτά. Η δεύτερη ιδιαιτερότητα που έχει ήταν ότι μιλάμε για έναν αστικό αγρό σε έναν αστικό χώρο, δεν καν σε περιαστική περιοχή όπως εδώ πέρα σε Θεσσαλονίκη ή αλλού. Μέσα στον αστικό χώρο και μάλιστα στον χώρο του πρώην αεροδρομίου του Ελληνικού και μάλιστα στο σημείο που ήταν μέχρι πριν μερικά χρόνια η Αμερικάνικη βάση. Φύγανε οι Αμερικάνοι, έφυγε το αεροδρόμιο και προκύψαν διάφορα κενά, ας πούμε, σε αυτό το μισθό, ας πούμε. Ένα από αυτά τα κενά, της τάξης των 2,5 θερμάτων, θεωρήθηκε αδέσποτο, δεν ανήκε σε κανένα. Το εντοπίσαμε και ζητήσαμε από την Δημοτική Αρχή του Ελληνικού να μας το παραχωρήσει. Και η Δημοτική Αρχή, παρόλο που δεν της ανήκει ιδιοκτησιακά, μας το παραχώρησε. Και με αυτή την έννοια είμαστε τέλος πάντων, ας πούμε, διαχειριστές, χρήστες 2,5 θερμάτων στην καρδιά της πρώην Αμερικάνικης βάσης του Ελληνικού.